Για να δούμε τι θα μας δώσει σήμερα. Μοτάκι πρώτη δοκιμή. Πρώτη βολή, τίποτα. Να δούμε δεύτερη. Τίποτα. Το πήραμε, το χάσαμε, όχι πάνω είναι, αλλά είναι μικρό. Α, δεν είναι μικρό, καλό είναι. Πιασμένο λάθος πρέπει να είναι. Α, είναι πολύ μεγάλο ψάρι ρε. Είναι 3-4 κιλά ψάρι. Πω. Μιλάμε για ψαρούκλα. Μιλάμε, θα μου τα κόψει τώρα. Εντάξει. Πολύ μεγάλος γλούτσος. Μιλάμε για ψαρούκλα. Come here. Κράτα. Hold it like this. Hold it up. Μπράβο ρε. Μπράβο. Very nice. When you come to here, I say to my friend, this is the doctor for Barracuda.